Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, στη συνέχεια της εκπομπής Πάρε Δώσε. Έτσι δεν είναι, Ελένα? Έτσι ακριβώς, Προκόπη. Και πριν ναι. παρουσιάζεις τους εκλεκτούς καλεσμένους, θέλω να κάνω ένα σχόλιο. Σήμερα είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος. Γιατί? Διότι, όπως θα καταλάβουν και οι φίλοι τηλεθεατές, δεν έχουμε πολιτικά πρόσωπα. Μα εγώ στο είπα από την αρχή της εκπομπής ότι θα φύγουμε λίγο σε το πολιτικό ρεπορτάζ. Έχουμε και άλλα ενδιαφέροντα θέματα στην Κέρκυρα. Αυτό το ξύλινο λόγο. Έτσι. Ναι. Και έχουμε και άλλα ενδιαφέροντα θέματα που γίνονται στο νησί μας. Μπράβο. Δηλαδή, λοιπόν, αν δεν αναδείξουμε αυτά, τι θα αναδείξουμε? Τους πολιτικούς έχουμε κάθε μέρα. Και επειδή ζούμε αυτό που ζούμε εδώ και 3 χρόνια, πρέπει να αλλάξουμε και αυτά που βλέπουμε εύκολα, έτσι, αλλά και να ακούμε και ευχάριστα πράγματα. Και εδώ οι δύο εκλεκτοί καλεσμένοι που έχουν έρθει θα μας πούνε πολύ ενδιαφέροντα θέματα για κάτι το οποίο γινόταν παλιά εδώ στην Κέρκυρα και ίσως πολύ λίγοι τα θυμούνται. Λοιπόν, πάμε να καλησπερίσουμε τους καλεσμένους μας. Κοντά μας ο κύριος Μπαλός αλλά και ο κύριος Τσιριγκάκης είναι συντονιστές της υποσύσταση αγωνιστικής λέσχης αυτοκινήτου εδώ στην Κέρκυρα. Καλώς μας ήρθατε. Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. Ο κύριος Μπαλός δίπλα στον Προκόπη, ο κύριος Τσιριγκάκης δίπλα στον Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Ξέρετε κάτι, αγωνιστική λέσχη αυτοκινήτου είναι κάτι το περίεργο εδώ στην Κέρκυρα? Εγώ θα έλεγα όχι. Εσείς τι λέτε? Ποιος θα απαντήσει από τους δύο? Και οι δύο αποκλείονται πάντως μαζί. Λοιπόν, αλλά έχετε κοινή, φαντάζομαι. Δεν είναι περίεργο όσο μακρινό. Να. Στην Κέρκυρα υπήρχε κουλτούρα αγώνων, υπήρχε παιδεία αγώνων. Οι διοργανώσεις που γινόταν στο παρελθόν εδώ στην Κέρκυρα ήταν σπουδαίου βεληνικούς, μεγάλου βεληνικούς. Σε πανελλήνιο επίπεδο. Και με πολλούς ξένους οδηγούς. Κυρίως από την Ιταλία, αλλά και Γερμανία. Ειδικά στις μοτοσυκλέτες. Ειδικά στις μοτοσυκλέτες, βέβαια. Κάπου χάθηκε αυτό, δυστυχώς. Τώρα γιατί χάθηκε δεν το ρωτάμε. Ναι. Πάντως γεγονός είναι ότι έφυγε από την Κέρκυρα. Ναι. Στόχος μας είναι αυτό να το ξαναφέρουμε στο νησί. Να ξαναζωντανέψουμε την αγωνιστική κουλτούρα που θα έπρεπε να έχουμε ως Κερκυραίοι και να προσελκύσουμε την νεολαία σε αυτό το είδος αθλήματος για να μην έχουμε τραγικά συμβάντα που συμβαίνουν πολύ συχνά στο νησί μας, με τα παιδιά να σκοτώνονται στους δρόμους επειδή τρέχαν, ας πούμε, με ένα αυτοκίνητο που έχει τις προδιαγραφές να είναι σε αγώνες και είναι στους δρόμους, εν πάση περιπτώσει. Ούτε καν τις προδιαγραφές δεν έχουν. Ούτε καν τις προδιαγραφές, εν πάση περιπτώσει. Οπότε θα έχουμε αρχικά μια ημερίδα, η οποία θα γίνει την Κυριακή, έτσι δεν είναι, κύριε Τσιριγκάκη? Και σε 11 η ώρα στο Κορφοπαλάς. Στο πρώην Χίλτον. Και εκεί τι θα ακούσουμε? Θα υπάρχουν ομιλητές, τι θα γίνει ακριβώς? Λοιπόν, 3 ομιλητές θα είμαστε στην ημερίδα. Αφενός θα είναι ο κύριος Τσιριγκάκης που είναι εδώ κοντά μας, ο οποίος θα αναλάβει να εξηγήσει τι είναι το κάθε τι από τα αθλήματα τα οποία εμείς θα αναλάβουμε να διοργανώσουμε. Δηλαδή, τι είναι η διοξιοτεχνία, τι είναι η ανάβαση. Τα είδη των αγώνων αυτοκινήτου, βασικά. Τα είδη των αγώνων αυτοκινήτου, εν πάση περιπτώσει. Αναφερόμενα πάντα στην ιδέα του ράλι, έτσι. Δεν μιλάμε για φόρμουλα κλπ. Όχι. Εγώ θα εξηγήσω λίγο τη δημιουργία του συλλόγου και τους στόχους που θα έχει, οι οποίοι όλοι είναι ρεαλιστικότατοι. Και ο κύριος Νίκος Δεσίλας, ο οποίος δεν είναι κοντά μας σήμερα, ο οποίος θα αναλάβει να εξηγήσει με φωτογραφικό υλικό και να κάνει μια αναδρομή στο παρελθόν της Κέρκυρας και στους αγώνες που γινόταν τότε εδώ πέρα. Φωτογραφικό υλικό, να φανταστώ, θα ψάξατε αρκετά για Ο κύριος Δεσίλας έχει τεράστια συλλογή. Έχει μεγαλύτερη συλλογή και από την ΕΡΤΑΚΟ. Πάρα πολύ ωραία. Τεράστια συλλογή. Και θα πρέπει να πούμε ότι μονάχα σε 2 μέρη γινόταν τότε, δεκαετία του 70, έτσι, 60 και 70, γινόταν μονάχα σε 2 μέρη. Στην Κέρκυρα και στη Ρόδο. Τα σιρκουί πόλης. Και στο Τατόι. Ναι, και στο Τατόι, σωστά. Αλλά το τελευταίο σιρκουί. Ναι, το τελευταίο σιρκουί που είχε γίνει ήταν στη Ρόδο λόγω ενός ατυχήματος. Εκεί σταμάτησαν στην ουσία τα σιρκουί πόλης με νόμο της τότε καθεστωτικής κυβέρνησης, ας πούμε, να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Βέβαια. Το να ήσουν αραλίστας είναι, όπως λέγαμε παλιά, να ήσουν και στα μπιλιάρδα, ας πούμε. Λοιπόν, βέβαια, εντάξει, τα σιρκουί πόλης πλέον γίνονται με τα πρότυπα του Μονακό που έχουν ξεπεράσει τέτοιου είδους προδιαγραφές, εν πάση περιπτώσει. Αυτό που εμείς έχουμε ως στόχο, αρχικά, δηλαδή μετά τη δημιουργία του συλλόγου, είναι να γίνουν κάποια σεμινάρια ασφαλούς οδήγησης και αγωνιστικής οδήγησης. Να μάθει ο κόσμος, όταν λέμε αγώνες αυτοκίνητο, τι εννοούμε. Θα κάνουμε σεμινάρια εθελοντών,
οι οποίοι εθελοντές είναι ζωτικής σημασίας για τέτοιου είδους οργανώσεις και χωρίς τους εθελοντές δεν μπορεί να γίνει. Θέλουμε εν συνεχεία να καταλάβουν όλοι οι Κερκυραίοι τι πάμε να κάνουμε και ότι δεν είναι ένα αστείο και ένα παιχνίδι. Θα σε διακόψω. Παρακαλώ. Μια αγωνιστική λέσχη αυτοκινήτου δεν σημαίνει ότι επειδή έχει την επικεφαλίδα αγωνιστική λέσχη αυτοκινήτου κάνει μόνο αγώνες. Καταρχήν, όταν θα ιδρυθεί η λέσχη επίσημα, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε, όπως είπε σωστά και ο Δημήτρης, είναι να κάνουμε κάποια σεμινάρια. Και φυσικά η ιδέα μας η μεγάλη ήταν να αναβιώσουμε την παλιά διαδρομή που γινόταν το Σιρκουί στην Κέρκυρα από το 59 που γινόταν μέχρι το 71. Δεν μπορούμε να κάνουμε αγώνα, παγορεύεται, αλλά και να επιτρεπόταν οι διατάξεις της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Αγώνων Αυτοκινήτου είναι τόσο αυστηρές που τα χρήματα που χρειάζεται για να δαπανηθούν... Αφήστε καλύτερα, αφήστε, διότι ξέρετε κάθε μεσημέρι εγώ και η Λένα και το βράδυ στο Υπάρχει Θέμα με την Ηρολέλα και το Δημήτρη το Σαρή. Ξέρετε τι λέμε εδώ για τους δρόμους της Κέρκυρας. Αφήστε την κουβέντα καλύτερα. Αν υποθέσουμε ότι και το δόστρωμα θα μπορούσαμε να φτιάξουμε, θέλουν τέτοια πράγματα, όχι μόνο σε εμάς, σε όλα τα μέρη του κόσμου, γιατί είναι Παγκόσμια Ομοσπονδία και όλοι παγόμαστε σε αυτήν. Είπαμε λοιπόν, το όνειρό μας βασικά είναι, γιατί περί όνειρο πρόκειται που θέλουμε να το πραγματοποιήσουμε και πάει σε πολύ καλό δρόμο, είναι να αναβιώναμε την παλιά διαδρομή. Ήδη έχουμε κάνει επαφές με κάποια άτομα τα οποία έχουν τα παλιά αυτοκίνητα που θέλουμε να φέρουμε στην Κέρκυρα. Σχεδόν όλα τα αυτοκίνητα υπάρχουν, για να σας πω να καταλάβετε. Υπάρχουν εδώ στην Κέρκυρα ή και από άλλες πόλεις? Όχι. Τα αυτοκίνητα τα συγκεκριμένα που τρέχανε τότε υπάρχουν μέχρι σήμερα. Δηλαδή Μοσχούς. Το έχει. Πεσμαντζόγλου. Έχει πεθάνει Πεσμαντζόγλου. Το έχουν κληρονόμοι. Το αυτοκίνητο του συγχωρεμένου. Το Chevrolet εκεί υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ζαλμάς. Νομίζω υπάρχει. Να πούμε βέβαια ότι. Chevrolet ποιος είχε τότε? Chevrolet ο Κόκοτας δεν είχε. Ο Κόκοτας ενώ Κορβέτ είχε. Κορβέτ, ναι. Να πούμε βέβαια ότι υπάρχουν παιδιά των οδηγών που έτρεχαν τότε, οι οποίοι έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον ακόμα και να γίνουν μέλη της λέσχης μας. Πάρα πολύ. Δηλαδή η επιθυμία είναι πολύ έντονη για αυτούς τους ανθρώπους. Και τόσο καιρό που το συζητάμε, γιατί έχει πάρει ένα χρόνο ζυμώσεων αυτή η ιστορία. Συνεχώς μας λένε πότε θα ξεκινήσετε, πότε θα έρθουμε, πότε θα γίνει. Ναι, βέβαια. Υπάρχει το ενδιαφέρον. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι η λέσχη δεν είναι μόνο οι αγώνες. Είναι κάνει κοινωνικό λειτουργήμα. Δηλαδή το να μαζέψει κάποια άτομα για σαν πρώτη δόση και να τους εξηγήσει ότι να τους κάνει κάποιο σεμινάριο ασφαλούς οδήγησης και πώς θα πρέπει να έχουν το αυτοκίνητό τους στον δρόμο. Είναι πολύ μεγάλο είναι χρήσιμα, κομμάτι. Κύριε Τσιριγκάκη, να ρωτήσω κάτι. Περιοχή της χώρας μας που ασχολείται πάρα πολύ δυνατά, εκτός από την Αθήνα, την πρωτεύουσα και τη συμπρωτεύουσα. Ποια είναι η πόλη που ασχολείται πολύ? Η Λαμία είναι μακράν. Γιατί η Λαμία? Ίσως γιατί έχουν πάρα πολλές χωμάτινες διαδρομές. Και μάλιστα επειδή παγκοσμίως ας πούμε καλύτερη οδηγή είναι μακράν οι Φιλανδοί, έτσι. Ναι. Είχαν βρει λοιπόν ένα προσωνύμιο και τους φωνάζανε Φιλαμιώτες, δεν τους λένε. Να πούμε βέβαια ότι υπάρχουν αγωνιστικές λέσχες σχεδόν σε όλες τις πόλεις. Σε όλες τις πόλεις. Μόνο εμείς δεν έχουμε. Μόνο η Κέρκυρα, Φοβερό αυτό. Έτσι. Τελευταία και κατεδρομένη. Είναι φοβερό, έτσι. Τουλάχιστον όμως θα γίνει. Που υπήρχε υποδομή με την άποψη ότι εμείς είχαμε αγώνες εδώ, πανελλήνιους αγώνες. Υπήρχε αυτό. Ναι. Τέλος. Ναι. Δηλαδή, μία λέσχη τώρα... Αλλά έχω και την εντύπωση, κύριε Τσιριγκάκη, κύριε Μπαλέ, ότι γενικά η χώρα μας δεν έχει επενδύσει, αρμόδιοι, δεν έχει επενδύσει σε κάτι τέτοιου είδους. Δηλαδή, βλέπουμε παραδείγματος χάρη την Τουρκία. Έτσι, Τουρκία. Τι πίστα φτιάξανε οι Τούρκοι? Τους έφτιαξαν. Και χάσανε τη Φόρμουλα 1. Η Ελλάδα... Θα σας πω κάτι με την Ελλάδα. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, η Ελλάδα ήταν να αποκτήσει πίστα Φόρμουλα 1 στον ερχομενό. Το 87. Το 87 λοιπόν κάνανε τα εγγένεια και την μεγάλη γιορτή του ξεκινήματος της κατασκευής της πίστας. Βάλανε 10 τούβλα
τιμήσανε και... Τα εγκαινιάσαμε. Και αυτά τα τούβλα τα ξεθάψαμε το 1997 γιατί είχαν καλυφθεί από λάσπη. Είναι φοβερό όμως, έτσι. Λοιπόν, φεύγει το αεροδρόμιο. Δεν επενδύσαμε σε κάτι το οποίο μπορούσαμε να το... Ακούστε, έχει μεγάλη σημασία αυτό που θα σας πω. Είναι μεγάλη ιστορία μια πίστα, γιατί από την πίστα ξεκινάς και έχεις παιδεία αυτοκινηστική. Ναι. Δεν μιλάμε τώρα για ότι θα μπεις μέσα και θα κάνεις αγώνες, θα μάθεις να οδηγείς. Θα μάθεις να φρενάρεις, θα μάθεις να στρίβεις κτλ. Φεύγει το ελληνικό το αεροδρόμιο και πήγε στο Ελευθέριος Βενιζέλος και έμεινε ένας τεράστιος χώρος. Δεν το ζητήσανε. Κατέβηκε ο ίδιος ο ιδιοκτήτης της Φόρμουλα 1 στην Αθήνα, ο Μπέρνι Έκλεξτον, το 2007. 2006-2007, νομίζω ότι είναι 2007. Ο οποίος. Μπορεί να είναι και 2008, θα σας γελάσω τώρα με απατάει η μνήμη μου. Λοιπόν, ο οποίος μίλησε με την εκάστοτε κυβέρνηση και ειδικά με τον τότε Υπουργό Υπεχοδέ, ο οποίος τους είπε: έχουμε αυτή την πίστα, έχουμε χορηγούς να σας φτιάξουμε την πίστα, βρισκόσαστε σε πολύ καλούς δρόμους και σε ένα αεροδρόμιο δίπλα και αυτό είναι καλό. Θα πάρετε. Μας έδωσε συμβόλαιο για 10 ή 12 χρόνια αγώνων Φόρμουλα 1, που σημαίνει ότι στο πρώτο τετραήμερο έχεις κάνει απόσβεση χρημάτων. Γιατί μιλάμε τώρα για κάτι δις. Έτσι. Και είπε ο τότε Υπουργός ότι δεν πρόκειται να γίνει πίστα, γιατί θα γίνει άλσος πρασίνου, ενώ όλες οι πίστες, όλο τον κόσμο είναι σε άλσος πρασίνου. Και γίναμε παγκόσμια ρεζίλη. Τρέχουμε σε ξένες χώρες για να φέρουμε επενδυτές. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και τότε κάνουμε στη Χαλανδρίτσα. Και ούτε εκεί θα γίνει. Ναι, τώρα τρέχουμε εδώ πέρα και δεν φτάνουμε σαν χώρα. Λοιπόν, να έρθουμε εδώ στα δικά μας. Στη λέσχη, πώς μπορεί να μπει κάποιος να συμμετέχει, τι πρέπει να κάνει? Να το απαντήσω εγώ. Βασική προπόθεση είναι να έχει λευκό ποινικό μητρό. Πολύ σημαντικό. Κατά τα λοιπά, το κόστος δεν θα είναι μεγάλο της συνδρομής. Δεν έχει οριστεί ακόμα, γιατί ακόμα δεν υπάρχει λέσχη. Αλλά θα είναι άκρος βατό, ας πούμε, για οποιονδήποτε θελήσει να έρθει. Απλά το ζητούμενο από όποιον θελήσει να γίνει μέλος είναι να έχει διάθεση προσφοράς. Και άντρες και γυναίκες. Οποιοςδήποτε. Να πούμε, συγγνώμη που να πούμε ότι δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει αγωνιστική εμπειρία ή οποιαδήποτε άλλη συμμετοχή στο παρελθόν. Μα δεν είναι η λέσχη, δεν είναι μονάχα για αγωνιστική. Ούτως ή άλλως, εμείς που θα την πλαισιώσουμε αρχικά δεν θα είμαστε όλοι οδηγοί, ας πούμε. Σωστά. Ας ήταν εγώ ή ο Βασίλης ή οποιοδήποτε άλλος. Έχετε κάποιες. Γίνουμε οδηγοί, εν πάση περιπτώσει, αλλά δεν είναι απαραίτητο και de facto ότι πρέπει κάποιος που θα γίνει μέλος να τρέχει κιόλας. Ξέρετε ποιο είναι το πιο. Έτσι που μου κάνει τρομερή εντύπωση, το είπε ο κύριος Τσιριγκάκης και δεν ξέρω αν το είπατε κι εσείς, ότι ενώ η Κέρκυρα είχε, βλέπαμε παλιά, πολύ παλιά, τέλος πάντων δεν έχει σημασία, δεν είχε λέσχη, έτσι, δεν έχει λέσχη, ακόμα μέχρι τώρα δεν υπάρχει. Υπάρχουν κάποια σωματεία τα οποία όμως δεν κάνουν αυτό που μιλάμε. Δεν ασχολούνται με αυτό που θέλετε να ασχοληθείτε εσείς. Λοιπόν, και τα παιδιά εκείνων των σπουδαίων οδηγών θέλουν να έρθουν στην Κέρκυρα για να κάνουν, τι είπατε κύριε Τσιριγκάκη? Να αναβιώσουν την παλιά διαδρομή και να φέρουν τα αυτοκίνητα τα δικά τους, των πατεράδων. Και μπορούμε να φανταστούμε τι διαστάσεις θα πάρει το συγκεκριμένο θέμα προβολής αρχικά. Προσέχετε, μια λέσχη μοτοσυκλέτας η οποία υπάρχει, αλλά δεν είναι όπως είμαι πάλι εγώ μέλος στο Σύλλογο Μοτοσυκλέτας Κέρκυρας, είχε κάνει. Τότε το πρόεδρος ήταν ο κύριος Λευτέρης Ατσοπάρδης. Είχε κάνει μια ακριβώς ίδια κατάσταση, όχι τόσο καλά οργανωμένη όσο εμείς τους φανταζόντουσαν, αλλά ήταν πολύ μεγάλης απήγησης, γιατί θυμάμαι ότι ακόμα και στο Eurosport μας είχαν βγάλει στο γυαλί. Αναβιώσανε χωρίς να κλείσουν την πόλη τους αγώνες μοτοσυκλέτας, τους ιστορικούς τότε, και είχαν φέρει τις μοτοσυκλέτες ακόμα και από Ιταλία, από Γερμανία, από Γαλλία. Μπράβο, το θυμάμαι. Το 2005. Ναι, το 2005 και θυμάμαι εγώ που ακόμα δεν ήμουν μέλος στην τότε λέσχη, ότι το έβλεπα και έλεγα δεν είναι δυνατόν αυτό που κάνανε, πόσο καλό είναι για το νησί. Μάλιστα. Το θυμάμαι. Συν της άλλης να ξέρετε κάτι, ότι μια λέσχη, εμείς θα φτιάξουμε λοιπόν, λέμε μια λέσχη. Εμείς θα είμαστε υπό την επιτήρηση της Εθνικής Επιτροπής Αγώνων Αυτοκινήτου. Δεν σημαίνει ότι εμείς θα πάρουμε μια λέσχη και ξαφνικά θα αρχίσουμε να κάνουμε αγώνες. Θα πρέπει να δώσουμε τα διαπιστευτήριά μας. Δηλαδή, θα πάρουμε έναν αγώνα δεξιοτεχνίας. Δηλαδή, τι είναι δεξιοτεχνίας? Μια πλατεία, φανταστείτε, με οποιοδήποτε θέλει μπαίνει μέσα χωρίς να έχει αγωνιστική άδεια, με οποιοδήποτε αυτοκίνητο και πρέπει να περάσει κάποια εμπόδια, ας πούμε. Με χαμηλές ταχύτητες. Δηλαδή, μιλάμε, η ανώτερη ταχύτητα μπορεί να φτάσει στα 40 χιλιόμετρα. Αν το διοργανώσουμε καλά αυτό, πρώτη και δεύτερη χρονιά, και κάνουμε 2-3
αγώνες δεξιοτεχνίας, γιατί έτσι γίνεται. Θα πάρουμε κάποια βαθμολογία από ό,τι φαίνεται καλή και μετά θα πάρουμε το πρώτο sprint. Το πρώτο sprint τι είναι? Είναι, φανταστείτε, ένας αγώνας ράλι ή ασφάλτινος. Χωμάτινος, αλλά θα είναι μια διαδρομή. Μια διαδρομή θα είναι ειδική, δεν θα είναι όπως το ράλι που γίνονται 10 και 20 ειδικές διαδρομές. Θα διοργανώσουμε και 2-3 τέτοια. Αν ξεκινήσουμε και δούνε από την Εθνική Επιτροπή Αγώνων ότι εμείς έχουμε τα φόντα να υποστηρίξουμε κάτι ανώτερο, ναι, τότε θα μας δώσουν και ράλι, θα μας δώσουν και ανάβαση και θα μας δώσουν τα πάντα. Μακάρι να γίνουν όλα αυτά. Και ξέρετε γιατί το λέω μακάρι? Διότι πολλοί ξεκινούν μια προσπάθεια, προχωράνε λίγο και μετά αυτό είναι το... φεύγει. Να σας πω κάτι, είναι πολύ δύσκολο αυτό. Και ξέρετε γιατί σας το λέω αυτό? Διότι η Κέρκυρα έχει αναλάβει όχι πολλές διοργανώσεις, αλλά εγώ θυμάμαι φόρμουλα στον κόλπο της Γαρίτσας με τα σκάφη. Τη Φόρμουλα 1 είχαμε. Φόρμουλα 1, που δεν είχε γίνει ποτέ στη χώρα μας. Η Κέρκυρα το διοργάνωσε για πρώτη φορά στη χώρα μας. Το χάσαμε, κύριε. Το γνωρίζω. Το χάσαμε και έχουμε χάσει πολλά τέτοια πράγματα. Και δυστυχώς μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα εδώ στην Κέρκυρα, αλλά αυτό το αλλά ψάχνουμε να βρούμε. Και ειδικά μια λέσχη αυτοκινήτου είναι πολύ δύσκολη η θέση της, γιατί εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα χωρίς την πολιτεία. Δηλαδή, εγώ χωρίς. Δηλαδή, η λέσχη μας, όταν θα ιδρυθεί και θα προσπαθήσει να κάνει έναν αγώνα, έναν απλό αγώνα δεξιοτεχνίας, εγώ θα χρειαστώ το Δήμο, την περιφέρεια, το νοσοκομείο, την πυροσβεστική και ένα κάρο κόσμο της πολιτείας πέραν από τους εθελοντές. Ναι. Εάν αυτοί δεν μας υποστηρίξουν. Αυτό είναι καλό. Όχι, θέλουμε και λεφτά, αλλά θα πάρουμε από χορηγούς. Θα πάρουμε από χορηγούς, ναι. Δεν θέλουμε λεφτά από το Δήμο και την περιφέρεια. Πάντως, χορηγοί σε κάτι τέτοιες εκδηλώσεις δεν είναι και δύσκολο. Αν δεν μας υποστήριξουν λοιπόν αυτοί, εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Δηλαδή τα χέρια μας είναι δεμένα. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να τρέξω μαζί με τον Δημήτρη και με τον κύριο Νίκο τον Δεσίλη και με όποιον άλλον είναι 10, 20, 30 άτομα που θα μαζευτούμε και θα κάνουμε μόνοι μας κάτι. Ποιον θα φέρω δικό μας στενοφόρο, θα φέρω δικό μου πυροσβεστικό όχημα? Δεν γίνεται. Είναι βασικές προϋποθέσεις αυτές. Όπως παραδείγματος χάρη ή την τροχέα, ας πούμε. Στην ονειρεμένη αναβίωση της διαδρομής του Σιρκουί, που είπαμε δεν θα είναι αγώνας. Θα είναι μια βόλτα 5-10 γύρων με τα αυτοκίνητα τα οποία θα έχουν έρθει εδώ στο πλαίσιο. Θυμόσαστε εγώ δεν την πρόλαβα που λέει και η νόνα μου. Αλλά είμαι διαβασμένος. Είμαστε διαβασμένοι. Μέσα από το Λιστόν, το γύρο Δατανάκτα. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι εκείνη την ημέρα. Μέχρι την Κολάνα Ντούγκλα πηγαίνανε. Εκείνη την ημέρα, εν πάση περιπτώσει, που θα υπάρχει ο αγώνας. Τώρα, διότι. Ευτυχώς είμαι μικρότερος εγώ. Την ημέρα που θα υπάρχει αυτή η αναβίωση, εν πάση περιπτώσει, η οποία θα είναι στο πλαίσιο ενός αγωνιστικού τριημέρου που θα συνοδεύεται από μια δεξιοτεχνία, ένα sprint, εν πάση περιπτώσει. Εκείνη την ημέρα θα χρειαστούμε το Δήμο, εκείνη την ημέρα θα χρειαστούμε τη Δημοτική Αστυνομία. Δηλαδή, αυτό που λέει και ο Βασίλης, χωρίς αυτούς δεν μπορούμε να κάνουμε. Θέλουμε συνεργασία. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα την έχουμε. Μακάρι. Να πούμε και κάτι άλλο. Την Κυριακή που είναι η ημερίδα, εκείνη την μέρα, στο τέλος της ημερίδας, θα υπογραφούν και θα υπογραφεί το καταστατικό από τα υποψήφια μέλη. Δηλαδή, όποιος παρευρεθεί στην ημερίδα και επιθυμεί να γίνει μέλος, μπορεί να το κάνει. Και το λέω αυτό και το τονίζω, γιατί δεν θέλουμε επουδενή να περάσει στον κόσμο ότι είμαστε μια παρέα, μια κλίκα που πάμε να κάνουμε κάτι. Γιατί το λέτε έτσι? Έχω την εντύπωση πολλά ακούμε. Ότι απολογείστε τώρα. Δεν απολογούμαστε. Αλλά επειδή έχουν είπε ο κύριος Μπαλός, πολλά ακούμε. Εντάξει, καλό είναι όποιος επιθυμεί να έρθει να γίνει μέλος ελεύθερα και χωρίς αποκλεισμούς. Σε συλλόγους μηχανοκίνητου αθλητισμού. Με κοιτάτε και λίγο. Έχουν δει πολλά τα μάτια μου, οπότε καλά το λέω. Είναι σημαντικό να τονιστεί. Για να το λέτε κάτι ξέρετε. Δεν είμαστε κλίκα, όποιος επιθυμεί να έρθει, να έρθει. Όρεξη να έχει να βοηθήσει. Θέλουμε πολλούς εθελοντές. Χωρίς εθελοντές δεν γίνεται. Δηλαδή είναι πρώτα και από την πολιτεία οι εθελοντές. Γι' αυτό και θα τους εκπαιδεύσουμε κιόλας. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το κομμάτι που πάμε να κάνουμε. Πάρα πολύ δύσκολο. Βασιζόμαστε στην άμα υπάρχει κέφι και θέληση και βούληση, πολλά μπορούν να γίνουν. Και είναι ένα διασκεδαστικό πράγμα και άμα θέλουμε να το πάρουμε με το ελληνικό στυλ νοοτροπίας, είναι και λίγο γκλάμουρ. Αυτό και πουλάει και αυτό γιατί να μην το έχει Κέρκυρα. Είχαμε το καζίνο και τους αγώνες. Το καζίνο εγώ δεν ξέρω από αυτά τα πράγματα, αλλά τους αγώνες μπορούμε να τους ξανακάνουμε. Δεν είχαμε μόνο αυτά, είχαμε κι άλλα. Αυτό που φαινόταν έξω, αυτό ήταν. Ήτανε κι άλλα. Μπορούμε να το πάμε πολύ καλά και
να διαφημιστεί και το νησί μας, γιατί εκεί είναι η ουσία όλη. Ναι. Και Λοιπόν, με αυτό να κλείσουμε, δεν έχουμε άλλο δεν χρόνο. έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστούμε Δυστυχώς. πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα Ευχαριστούμε πολύ. πάρα πολύ. Καλή Ευχαριστούμε. επιτυχία. Εγώ τη θεωρώ δεδομένη. Και θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και αρκετές φορές. Και πάνω απ' όλα να υπάρχει ένωση δυνάμεων. Έτσι. Έτσι. Σιγά σιγά. Να είστε Και είμαστε στη καλά. διάθεσή σας όποτε θέλετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε Είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Κυρίες και κύριοι, διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτάκια εδώ στο τελευταίο μέρος της εκπομπής Παρεδώσε.